δασκάλων. Και για να μην υπερηφανεύομαι, λέγει ο Απόστολος Παύλος, εξαιτίας των πολλών αποκαλύψεων που με αξίωσε ο Θεός, εδόθημη σκόλοψ τη σαρκή. Άγγελος Σατάν ή να με κολαφίζει. Επέτρεψε δηλαδή ο Θεός να με διώκουν και να κινδυνεύω υπό των ψευδαδέλφων και να με εμποδίζουν στο κήρυγμα του Ευαγγελίου και να με δημιουργούν θλίψη και πόνο στην ψυχή και το σώμα. Αν και παρεκάλεσα 3 τον Κύριο να με απαλλάξει, δεν εισακούστηκε η παράκλησή μου. Η χάρις μου σου αρκεί για να αντιμετωπίσεις τους εχθρούς του Ευαγγελίου, μου είπε ο Κύριος. Εσύ με τη χάρη μου μιλάς γλώσσες, θεραπεύεις ασθενείς, οδηγείς κοντά μου πόλεις και έθνη, διώκεσαι από τους ισχυρούς και εσύ βγαίνεις νικητής. Αυτά όλα αποδεικνύουν τη δύναμή μου. Γι' αυτό λοιπόν, αδελφοί μου, με πολύ ευχαρίστηση θα καυχόμαι για τις ασθένειές μου και θα τις θεωρώ άλλη διαφορετική πηγή χάριτος, γιατί αυτές και του Χριστού την δύναμη δείχνουν και εμένα με αναδεικνύουν, γιατί όταν ομολογώ τις ασθένειές μου παίρνω δύναμη, επειδή τότε έρχεται και κατοικεί μέσα μου η δύναμη του Χριστού. Αντίθετα με τον Απόστολο Παύλο, εμείς λόγω του ότι δεν έχουμε φτάσει εις ύψος τελειότητος, ντρεπόμεθα για ό,τι μας συμβαίνει στη ζωή και αποφεύγουμε τις θλίψεις και τις συμφορές, διότι νομίζουμε ότι μας προξενούν δυστυχία και γίνονται αφορμή για να αμαρτήσουμε. Δημιουργούνται σκάνδαλα προς ψυχική απώλεια και γι' αυτό πολλές φορές σκανδαλιζόμαστε παραλόγως. Και όμως αυτά, όπως μας έδειξε ο Απόστολος Παύλος, είναι κέντρα για ταπείνωση και σοφρονισμό που οδηγούν στην σωτηρία και την δόξα και δεν είναι σκάνδαλα. Θεωρούνται όμως από εμάς σκάνδαλα διότι δεν γνωρίζουμε την χρησιμότητά τους και δεν έχουμε την παραμικρή ιδέα του τι είναι σκάνδαλο. Γι' αυτό σήμερα θα μιλήσουμε περί του σκανδάλου, για να δείξουμε τι είναι σκάνδαλο, ότι αυτό είναι μεγάλο και φοβερό αμάρτημα και ότι όλοι μας έχουμε καθήκον ιερών να το αποφεύγουμε. Σκάνδαλο, αγαπητοί αδελφοί, σημαίνει κατά πρώτον το κυρτόν ξύλων της παγίδας, επάνω στο οποίο τοποθετούν το δόλωμα και όταν το αγγίξει το ζώο κλείνει την παγίδα και κατά αυτόν τον τρόπο συλλαμβάνεται. Έπειτα σημαίνει και κάθε εμπόδιο το οποίο ευρίσκεται στο δρόμο και σκοντάφτουν οι άνθρωποι. Είτε πέτρα είναι αυτό, είτε ξύλο ή οτιδήποτε άλλο. Επειδή μάλιστα η παρούσα ζωή ονομάζεται μεταφορικά οδός, η οποία οδηγεί τον άνθρωπο στην αιωνιότητα, γι' αυτό μεταφορικά σκάνδαλο μπορούμε να ονομάσουμε και κάθε εμπόδιο αυτής της οδού, δηλαδή κάθε φαύλος λόγος και κάθε πράξη κακή, τα οποία γίνονται εις των πλησίων μας παγίδα και αφορμή για να χάσει την ψυχή του και να στερηθεί την αιώνιον ζωή. Διότι αυτά του προξενούν ερεθισμό προς την αμαρτία, την οποία βεβαίως εκείνος δεν θα διέπρατε εάν δεν του εδίδετο η αφορμή αυτή. Έτσι λοιπόν, σκάνδαλο είναι κάθε αμάρτημα που διαπράτεται φανερά. Έτσι αυτούς που το είδαν ή το άκουσαν να τους γκρεμίζει στην ίδια αμαρτία ή το λιγότερο να τους αποπλανά και να τους κάνει να παρεκκλίνουν από την ευθεία οδό της αρετής και της ευσεβίας. Σκάνδαλο είναι κάθε κακή συμπεριφορά του ανθρώπου, η οποία γίνεται εις των πλησίων του αφορμή. Αφορμή αμαρτίας και βλάβης πνευματικής. Εφευρέτης και πατέρας του σκανδάλου είναι ο διάβολος. Αυτός έστησε την πανίσχυρη παγίδα στους πρωτοπλάστους. Αν φάγετε από τον απαγορευμένο καρπό, θα γίνετε όμοιοι με τον Θεόν. Και αφού τους συνέλαβε στην παγίδα, από αθανάτους τους κατέστησε θνητούς.
Και κάθε ένας που σκανδαλίζει τον αδελφό του και γίνεται αίτιος της καταστροφής του, είναι μαθητής και μιμητής εκείνου, του διαβόλου. Το σκάνδαλο προξενεί μεγάλη φθορά στον κόσμο, διότι τίποτε πιο μεταδοτικότερο δεν υπάρχει από αυτό, για τον λόγο ότι ο άνθρωπος ρέπει στο να μιμηθεί τα πάντα και οτιδήποτε πέφτει στα μάτια και τα αυτιά του. Και αν η διδασκαλία και το παράδειγμα της αρετής εξασκούν πάνω στον άνθρωπο μεγάλη επιρροή, διότι δι' αυτόν οι μένα διάφθοροι έλκονται προς την αρετήν, οι μένα διάφθοροι και αν από αυτούς δεν εχμαλωτίζονται οι πονηροί, αναχαιτίζονται όμως δυναμικά υπό τις κακίες, αλλά ασυγκρίτως μεγαλύτεραν επιρροή εξασκούν στην ψυχή οι φαύλοι λόγοι και το κακόν παράδειγμα, διότι ο νους του ανθρώπου εξαιτίας της αμαρτίας έγινε ασθενής, η δε θέλησή του επιρρεπής εις το κακόν. Αν μάλιστα κάποιος δεν είναι στερεός στην πίστη και την αρετήν, ό,τι σάπιο και βρωμερό δει ή ακούσει και πραγματοποιείται από αυτούς που έχει ως πρότυπα, τρέχει να τον μιμηθεί. Και αυτοί δεν είναι άλλοι από τους γονείς, τους διδασκάλους και όσους κατέχουν επίσημη θέση στην κοινωνία. Το παράδειγμα τους φέρνει ολέθρια αποτελέσματα, τόσο στην κοινωνία όσο και στα άτομα, διότι την ντροπή η οποία μας αποτρέπει από παντός κακού την εξαφανίζει και φέρνει την αδιαντροπιά, η οποία είναι πηγή πολλών εσχρών. Εξασθενεί από την καρδιά μας το φόβο του Θεού, ο οποίος την αποτρέπει από κάθε αμαρτία και προξενεί την αφοβία, την μητέρα κάθε εγκλήματος. Σταματά την τύψη της συνειδήσεως, η οποία είναι το χαλινάρι κάθε ατοπήματος. Μαζεύεται ο άνθρωπος, ντρέπεται, φοβάται, δειλιά, δεν έχει τέλος την τόλμη να επιχειρήσει το κακό, το οποίο μελετά, διότι αμφιβάλλει έστω και αν κάποιος άλλος το τολμά. Όταν όμως δει μπροστά στα μάτια του χωρίς ντροπή να διαπράτεται και μάλιστα από εκείνους που τους θεωρεί ανωτέρους του, τότε πανεύκολα οδηγείται προς το κακό και το διαπράττει χωρίς τον παραμικρόν φόβο. Για όλα αυτά, τι λέτε οι γονείς? Αναλογιστήκατε ποτέ ποια επιρροή έχουν στα παιδιά σας οι λόγοι και τα έργα σας? Σπήρατε στις τρυφερές καρδιές τους τα πρώτα σπέρματα της αρετής? Τα οδηγήσατε με τις αγαθές σας πράξεις προς την χριστιανική ζωή? Ή φυτεύσατε στο νου και στην καρδιά τους με λόγια και έργα αντιχριστιανικά διάφορες ματαιότητες και επιθυμίες βλαβερές αυτού του κόσμου? Και εσείς οι δάσκαλοι, η συμπεριφορά σας είναι τέτοια ώστε να γίνετε υπόδειγμα αρετής στους μαθητές σας και διαπλάθετε τις καρδιές τους ηθικός και θρησκευτικός? Ή περιορίζεστε μόνο στην ανάπτυξη του νου και αδιαφορείτε εντελώς για τη διάπλαση της καρδιάς τους και συντελείτε δια της μη εκπληρώσεως των καθηκόντων σας εις την θρησκευτική ψυχρότητά τους, υποσκάπτοντας κατά αυτόν τον τρόπο τα θεμέλια κάθε μελλοντικής ευτυχίας τους? Εσείς που κατέχετε θέσεις και καρέκλες μεγάλες στην κοινωνία, υποστηρίζετε τους αναρέτους και ενθαρρύνετε με λόγια και έργα τους άξιους συμπαραστάσεως εργάτες της αρετής? Ή τους παραγωνίζετε και τους περιφρονείτε, ψυχραίνοντας τον ζήλον τους προς το αγαθόν? Μάθετε όμως ότι ο Θεός κάποτε με τα μεγάλης αυστηρότητας θα σας τιμωρήσει και θα σας ζητήσει το αίμα εκείνων που εσείς σκανδαλίσατε και γίνατε αίτιοι της απολίας τους. Αλλά και όλοι μας, αγαπητοί αδελφοί, σκεφτήκαμε μέχρι σήμερα με την δέουσεν προσοχήν αυτό το σοβαρό ζήτημα? Σκεφτήκαμε τι ευθύνη φέρουμε όταν σκανδαλίζουμε τους άλλους? Ή θα πούμε ότι δεν σκανδαλίζουμε κανέναν? Αλλά ποιος από εμάς μπορεί να καυχηθεί
ότι ετήρησε τον νόμο του Θεού με τέτοια ακρίβεια και προσοχή, ώστε να μην κλονίσει σε μία ψυχή τον σεβασμό που είχε προς την αρετή και την πίστη στο Χριστό? Ποιος μπορεί να πει ότι δεν εσκανδάλισε κάποιον έστω διαλόγου απροσέκτου ή ατόπου, διαγωγής επιπόλαιας ή ασυμβίβαστης, διάκρας σιωπής, όταν έπρεπε να δικαιολογήσει των πλησίων ή να υπερασπιστεί την πίστη και τόσων άλλων τρόπων και μέσων? Αν σήμερα κυριαρχεί παντού η αμαρτία, είναι εξαιτίας των πολλών που ζουν σκανδαλώδη ζωή και έγιναν έτοιοι να λάβει το σκάνδαλο μεγάλες διαστάσεις. Κοιτάξτε, όπου κι αν είμαστε, παντού σκάνδαλα. Σκάνδαλα στο σπίτι από τους συγγενείς, σκάνδαλα στους δρόμους από γνωστούς και αγνώστους, σκάνδαλα στην αγορά, σκάνδαλα ιδιωτικά, σκάνδαλα κοινά. Ένα απλό παράδειγμα. Μπείτε σε ένα σπίτι και θα ακούσετε τον άνδρα να συμβουλεύει τη γυναίκα του να μην νηστεύει, διότι κινδυνεύει η υγεία της, ενώ εκείνη, η γυναίκα, ξοδεύει πάμπολα για τους καλοπισμούς της. Εδώ παρακοή των παιδιών, εκεί ανάρμοστη διαγωγή των γονέων. Φίλοι και συγγενείς προξενούν πολλές φορές τα μεγαλύτερα σκάνδαλα με το να γίνουν κακοί σύμβουλοι. Θέλεις λόγου χάρη να ελεείς και αμέσως βρίσκεται ο δίνας συγγενής ή ακόμη χειρότερα ο σύζυγος ή η σύζυγος και σε παρατηρεί ότι έχεις δικές σου ανάγκες, και αν συνεχίσεις έτσι γρήγορα θα βρίσκεσαι και εσύ στη θέση του. Θέλεις τον εχθρό σου να συγχωρείς και άλλος φίλος σε πλησιάζει και σε αποτρέπει να το κάνεις, δήθεν για να μην φανείς δειλός και αδικηθείς από τους άλλους. Τι να πει κανείς για τα δημόσια σκάνδαλα? Βγείτε έξω στους δρόμους. Τι ακούτε? Εσχρολογίες και βλασφημίες. Τι βλέπετε? Θεάματα βρώμικα και παγίδες διαφθοράς και ακολασίας. Στα δικαστήρια τι ακούτε και βλέπετε? Εγκληματίες και εγκληματίες ψευδομάρτυρες να ορκίζονται ασυστόλως. Μπείτε στις εκκλησίες, όχι τις καθημερινές, αλλά στις γιορτές. Λίγους εκκλησιαζομένους θα δείτε και τούτος χωρίς την δέουσα προσοχή και ευλάβεια. Είναι δε φοβερότατο αμάρτημα το σκάνδαλο, διότι κάθε άλλο αμάρτημα που γίνεται στα κρυφά βλάπτει μόνον αυτόν που το διαπράττει, ενώ το σκάνδαλο, επειδή διαπράττεται φανερά, επηρεάζει όλους όσοι το βλέπουν και το ακούν. Αυτός που προξενεί σκάνδαλο δεν αμαρτάνει μόνος, σύρει στο αμάρτημά του και των αδύνατων αδελφών, ο οποίος υπήρξε μάρτυρας αυτό και θα ακολουθήσει το παράδειγμά του και θα οδηγηθεί στην αμαρτία όπως και εκείνος. Γίνεται λοιπόν φανερόν ότι από μόνο του αυτό το αμάρτημα πολλαπλασιάζει καταπληκτικά την αμαρτία. Και δεν είναι καθόλου παράδοξον αν περισσότερο από κάθε αμάρτημα τιμωρήσει ο Θεός αυτό το αμάρτημα του σκανδάλου. Αν κάποιος στα κρυφά διαπράξει το φοβερότερο των αμαρτημάτων, αλλά δεν σκανδαλίσει κανέναν, τιμωρείται λιγότερο από εκείνον που διέπραξε μικρότερο αμάρτημα, αλλά φανερά, και έγινε αιτία να βλάψει και να σκανδαλίσει πολλούς. Τι λέγει ο σωτήρας μας γι' αυτό? Ως αν σκανδαλίσει ένα των μικρών τούτων των πιστευόντων εις εμέ, συμφέρει αυτό, ή να κρεμαστεί μήλος ονικός επί των δράχυλων αυτού και καταποντιστεί εν το πελάγι της θαλάσσης. Ακούτε ποια ποινή περιμένει το σκανδαλίζοντα, έστω και αν σκανδαλίσει έναν των ελαχίστων? Καταποντισμός στη θάλασσα, για να μην καταποντήσει και άλλους στην κόλαση. Καταποντισμός με μιλόπετρα στο λαιμό, για να εξαφανιστεί όσο πιο γρήγορα γίνεται.
δεν είπε ότι αυτή η ποινή θα του επιβληθεί σε αυτόν που προξενεί το σκάνδαλο, αλλά ότι συμφέρει αυτό τέτοια ποινή να του επιβληθεί για να δείξει ότι την ημέρα της κρίσεως τον περιμένει χειροτέρα ποινή. Και αν σε εκείνον που εσκανδάλισε έναν και μόνον ελάχιστον συμφέρει να καταποντιστεί στα βάθη της θαλάσσης, εκείνοι οι οποίοι λόγω της θέσεώς τους πάμπολους σκανδαλίζουν, τι άραγε τους περιμένει? Αν αυτός που επιστρέφει τον αδελφό του εκ της πλάνης, κατά τον αδελφό Θεον Ιάκωβον, σώζει την ψυχήν από τον θάνατον και επιτυγχάνει την άφεση των πολλών του αμαρτημάτων, εκείνος ο οποίος τον αδελφόν του σκανδαλίζει και τον ρίχνει δια του σκανδάλου στην αμαρτία, θα μείνει ασυγχώρητος, διότι τον αδελφό του θανατώνει και θα δικαστεί ως φωνιάς. Πού είναι λοιπόν αυτοί που λένε ότι τι με νοιάζει αν εκείνος σκανδαλίζεται? Αυτή βέβαια η απάντηση είναι σατανική, είναι λόγος του σατανά και όχι χριστιανού. Ο Απόστολος Παύλος, για να μην σκανδαλίσει τους ασθενείς στην συνείδηση, παίρνει την απόφαση να μην αγγίξει όχι μόνον τα ειδωλόθητα που τους εσκανδάλιζαν, αλλά και οποιουδήποτε κρέατος σε όλη του τη ζωή. Ενώ εσείς με την πλεονεξία σας και τις αρπαγές σας σκανδαλίζετε τους πάντες και τους οδηγείτε στον γκρεμό και τολμάτε να λέτε τι με νοιάζει αν αυτός σκανδαλίζεται? Αλίσως αδιαφορείτε για τους σκανδαλιζομένους, διότι είναι ελάχιστοι και ταπεινοί. Θα πρέπει να μάθετε όμως ότι οι άγγελοι αυτών των ψυχών βλέπουν διαπαντός το πρόσωπο του ουρανίου Πατρός. Μάθετε ότι αυτοί οι άσημοι και μικροί είναι πιο κοντά στο σωτήρα μας από ότι εσείς. Μάθετε ότι από τη στιγμή που τους σκανδαλίζετε και τους πληγώνετε την συνείδησή τους, δεν κάνετε τίποτε άλλο από το να αμαρτάνετε εις Χριστόν, ο οποίος εσταυρώθηκε υπέρ αυτών. Και ο Χριστός μας καταδέχθηκε να σταυρωθεί για την σωτηρία τους. Εσείς όμως, αντί να τους οδηγείτε στην σωτηρία τους και να τους βγάζετε από την αμαρτία, τους σκανδαλίζετε και τους οδηγείτε στην απώλεια. Καταλαβαίνετε την ευθύνη που φέρνετε με το σκανδαλισμό σας? Την ψυχή σας καταστρέφετε και γίνεστε έτοιοι να καταστραφούν πολλές ψυχές και ξανασταυρώνετε και να πληγώνετε αυτόν τον ίδιον των Χριστών. Ουέ το κόσμο από των σκανδάλων, είπε ο σωτήρας μας, ανάγκη γαρεστήν ελθύν τα σκάνδαλα. Εύστοχα ίσως κάποιος παρατηρήσει, αλλά αν τα σκάνδαλα κατά ανάγκη έρχονται στον κόσμο και τον ταλαιπωρούν, δεν θα μπορούσε να τον βοηθήσει και να τον απομακρύνει από κοντά του? Τι λες, αδελφέ μου, να βοηθήσει τον κόσμο? Για σκέψου λίγο. Και τι δεν έκανε για αυτό? Θεός υπάρχον έγινε ταπεινός άνθρωπος ή όχι για τη σωτηρία του κόσμου? Και στο σταυρό δεν ανέβηκε και το αίμα του δεν έχυσε? Και έπειτα από όλα αυτά, επειδή ο κόσμος δεν θέλει και απορρίπτει την σωτηρία του που του έδωσε δωρεάν, γι' αυτό και τον δοκιμάζει. Αλλά και η δοκιμασία αυτή έχει το σκοπό της, που δεν είναι άλλος από τη σωτηρία του. Διότι πολλοί ευεργετηθέντες δεν άλλαξαν μυαλά, επιτρέψτε μου την έκφραση, όταν όμως εδοκιμάστησαν, εσωφρονίστησαν. Όμως και δια της μη εξαλείψεως των σκανδάλων, πάλιν την σωτηρία του κόσμου επιδιώκει ο φιλάνθρωπος Θεός. Όπως ο γεωργός δεν αφαιρεί τα ζυζάνια που φυτρώνουν ανάμεσα στο στάχι, όσο αυτό μεγαλώνει, για να μην ξεριζωθεί μαζί τους και αυτό, αλλά περιμένει να έλθει ο θερισμός και τότε μαζεύει και καίει τα ζυζάνια, το ίδιο κάνει και ο Θεός, για να μην καταστραφούν πολλές ψυχές εξαιτίας της καταστροφής των σκανδαλοποιών, περιμένει όλων την μετάνοια, περιμένει την επιστροφή τους και την επιδιώκει με 1002 τρόπους και αφήνει τα σκάνδαλα σε αυτή τη ζωή.
Θα έλθει όμως ο καιρός, κατά τον οποίον όλα τα σκάνδαλα μαζί με αυτούς που τα πραγματοποιούν θα τα ρίψει στην κάμινον του πυρός. Επειδή ο Θεάνθρωπος Κύριος προγινώσκει τα μέλλοντα, είπε ότι είναι ανάγκη να έλθουν, να υπάρξουν στον κόσμο τα σκάνδαλα, δεν είπε όμως ότι είναι ανάγκη ο κόσμος δια των σκανδάλων να καταστραφεί, διότι μπορεί αυτός που ακολουθεί τον Χριστό και μέσα από τα σκάνδαλα να περάσει, δεν θα πάθει το παραμικρό. Και όχι μόνο αυτό, αλλά και όταν πιστά τηρεί τις εντολές του, θα ωφεληθεί και θα δοξαστεί. Τεράστια σκάνδαλα υπερπήδησαν ο σόφρον Ιωσήφ και ο δίκαιος Ιώβ, αλλά και όλοι οι Άγιοι ευάδισαν διαμέσου των σκανδάλων, και όμως δια των σκανδάλων έγιναν θαυμαστοί και εδοξάστησαν. Αλλά εμείς, επειδή είμαστε αδύναμοι, δεν μπορούμε να αντισταθούμε στα σκάνδαλα, και γι' αυτό θα είναι δύσκολο να σωθούμε, αν δεν καταβάλουμε κάθε δυνατή προσπάθεια να αποφεύγουμε αυτούς που μας σκανδαλίζουν, διότι και ο σκανδαλιζόμενος γίνεται υπόδικος. Τι λέγει ο Χριστός μας? Ή ο δεξιός οφθαλμός σου σκανδαλίζησε, έξαλε αυτόν και βάλε από σου. Και ή η δεξιά σου χείρ σκανδαλίζησε, έκοψον αυτήν και βάλε από σου. Συμφέρει γάρση ή να απόλυτε εν των μελών σου, και μη όλον το σώμα σου βληθεί στη γέεναν. Ώστε λοιπόν ο Κύριος μας ομιλεί και για αυτούς που δεν αποφεύγουν αυτούς που δημιουργούν τα σκάνδαλα. Όταν μιλάει εδώ για τα μέλη του σώματος, ότι αν σε σκανδαλίζει ο δεξιός οφθαλμός, να τον βγάλεις, γιατί με τον αριστερό οφθαλμό δεν σκανδαλίζεσαι? Εννοεί για τα πρόσωπα που μας περιβάλλουν και που τα θεωρούμε χρήσιμα. Αν λέγει αγαπάς τόσο πολύ κάποιον και σου είναι τόσο χρήσιμος όσο το δεξί σου μάτι ή το χέρι σου το δεξί, σε βλάπτει όμως στην ψυχή σου, απομάκρυνε τον γρήγορα και μην τον ξαναπλησιάσεις. Αυτό είναι η μάχαιρα που ήρθε να βάλει ο σωτήρας μας, να χωρίσει τον άνθρωπον από τους φίλους του και τους συγγενείς, αν αυτοί γίνονται αφορμή κακού. Αν τα άρρωστα μέλη του σώματός μας τα αποκόπτουμε για να μην σαπίσει όλο το σώμα, πόσο μάλλον οφείλεις να το πράξεις όταν ένας φίλος σου σε βλάπτει ηθικά και κατά αυτόν τον τρόπο σώζεις και τον εαυτό σου και τον δικό σου άνθρωπο από την καταστροφή. Και μην πούμε πώς μπορεί να συμβεί αυτό, διότι αν είμαστε γνήσιοι φίλοι του σωτήρος μας, πραγματικά του παιδιά και τον αγαπούμε αληθινά, πάνω από γονείς και παιδιά και κάθε τι άλλο, όσο χρήσιμοι κι αν είναι, όταν μας σκανδαλίζουν, δηλαδή μας ρίχνουν στην αμαρτία, αποχωριζόμαστε από τον σωτήρα μας. Και ο μεν σωτήρας μας διατάσσει να απομακρυνόμαστε και από τους πιο στενούς συγγενείς μας όταν αυτοί μας σκανδαλίζουν. Και εμείς σήμερα τι κάνουμε? Ούτε και από τους πλέον ξένους και άχρηστους δεν απομακρυνόμαστε. Μας αρέσει να συναστρεφόμαστε και αυτούς που καλά δεν τους γνωρίσαμε και τους κάνουμε παρέα λόγω των κακών επιθυμιών και ειδονών. Αλλά τις επιθυμίες αυτές οφείλουμε να τις πολεμήσουμε αν θέλουμε να φανούμε νικητές της αμαρτίας. Και θα το επιτύχουμε αυτό όταν αποφεύγουμε κάθε τι που μας προξενεί επιθυμία. Τι γίνεται όμως όταν εμείς δεν βλάπτουμε κανένα και άλλοι σκανδαλίζονται παραλόγως? Και περί αυτού του ζητήματος ο Κύριος μας έδωσε κανόνες, δια των οποίων όρισε πότε πρέπει να φροντίζουμε για τους αδελφούς μας που σκανδαλίζονται και να αποφεύγουμε κάθε τι που τους σκανδαλίζει, αλλά και πότε πρέπει να λέμε και να κάνουμε ελεύθερα αυτό που πρέπει, χωρίς να τους λαμβάνουμε υπόψη. Όταν κάποιοι σκανδαλίζονται επειδή μας βλέπουν να εκτελούμε τις εντολές του Θεού
ή αγωνιζόμαστε να φυλάμε τις διατάξεις της Εκκλησίας μας, έχουμε καθήκον και υποχρέωση να διαφορούμε για αυτό το σκάνδαλο και να λυπούμαστε για αυτή τους την κατάντια. Αυτοί βεβαίως είναι ή άπιστοι ή διεφθαρμένοι και μισούν και πολεμούν κάθε τι το αγαθό και καλό, όπως πολεμούσαν οι Φαρισαίοι τον σωτήρα μας και προσπαθούν να εξαφανίσουν από προσώπου γης κάθε αρετή και κάθε καλό. Εμείς λοιπόν οφείλουμε να αγωνιζόμαστε για το καλό, διότι αν για χάρη τους σταματήσουμε, τότε θα αγαπήσουμε τους πονηρούς ανθρώπους περισσότερο από τον Χριστό και φυσικά αν συμβεί αυτό αμαρτάνουμε. Όταν κατά τη διάρκεια του καθήκοντός μας ή του όποιου έργου επιτελούμε σκανδαλίζουμε τον πλησίον μας, αρκεί αυτό που κάνουμε να μην μας απομακρύνει από τον Χριστό μας, οφείλουμε να εξετάσουμε αν η ωφέλεια που προκύπτει είναι μεγαλύτερη από τη βλάβη. Αν είναι μεγαλύτερη, τότε συνεχίζουμε το όποιο έργο μας. Αν όμως είναι μικρή η ωφέλεια και η βλάβη στους αδελφούς μας που σκανδαλίζονται μεγάλη, τότε θα πρέπει να σταματήσουμε αμέσως. Τι συνέβαινε με τον Κύριό μας Ιησού Χριστό? Όταν τον έβλεπαν οι Φαρισαίοι να συναναστρέφεται με τους αμαρτωλούς, εσκανδαλίζοντο. Και ο Χριστός μας τους άφησε να σκανδαλίζονται, διότι η ζημιά θα ήταν μεγαλύτερη αν ο σωτήρας μας, ο ποιμήν ο καλός, δεν αναζητούσε το απολωλός πρόβατον. Τα ίχνη του ουρανίου διδασκάλου, ακολουθώντας ο Απόστολος Παύλος, δεν έπαβε να κηρύττει πανταχού ότι εν Χριστώ Ιησού δεν ισχύει η περιτομή, αν και γνώριζε πάρα πολύ καλά ότι αυτό προξενούσε μεγάλον σκανδαλισμό στους Ιουδαίους. Δεν μπορούσε όμως να υποδουλώσει την ουράνιον και πνευματική θρησκεία του Ιησού στο ζυγό του Μωσαϊκού νόμου, διότι η ζημιά θα ήταν μεγαλύτερη. Ο Θείος Απόστολος Παύλος, ο οποίος περισσότερο από κάθε άλλο Απόστολο αγωνιζόταν για τη διάδοση του Ευαγγελίου, ουδέποτε τράφηκε υπό των πιστών, δεν έκανε χρήση αυτού του δικαιώματός του για να μην σκανδαλίσει κανένα και παρέβλεπε το δικό του συμφέρον μπροστά στην ωφέλεια των άλλων. Αγωνιζόμενος υπέρ του Ευαγγελίου νύχτα και μέρα, τρεφόταν από την προσωπική του εργασία και προτίμησε να στερηθεί και το κρέας ακόμη για να μην σκανδαλιστεί κάποιος. Και εμείς τι κάνουμε? Κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν με την πλεονεξία μας να τρώμε, να πίνουμε και να ντυνόμαστε πολυτελώς και να επιδεικνυόμαστε όσο το δυνατόν περισσότερο και να σκανδαλίζουμε όσο το δυνατόν περισσότερους. Μπορεί κάποιος να αντιδράσει λέγοντας «Μα είναι δυνατόν να είμαι υπεύθυνος για τους παραλογισμούς των άλλων? Να είμαι καταδικασμένος για τις ιδιοτροπίες τους? Να υποβάλω τον εαυτό μου σε στερήσεις και να μην μπορώ να κάνω και να λέω ό,τι εγκρίνω εγώ σαν καλό, διότι κάποιοι σκανδαλίζονται?» Όταν λες αυτά, αδελφέ μου, δείχνεις ότι δεν έχεις στην καρδιά σου αγάπη, η οποία ου λογίζεται τα εαυτής, αλλά τα του πλησίον, και θυσιάζεται μάλιστα υπέρ του πλησίον. Ούτε έχεις στην διάνοιά σου την κατά Χριστόν γνώση, αφού αγνοείς ότι εξαιτίας του σκανδάλου που προξένησες χάθηκε ο αδελφός σου, υπέρ του οποίου ο Χριστός απέθανε. Ακούσαμε, αδελφοί μου, και μάθαμε πόση φθορά προξενεί το σκάνδαλο. Είδαμε πόσο συντελεί στην κακία αυτό το αποτρόπαιο αμάρτημα, που για τους πολλούς θεωρείται ανάξιο λόγου. Θα πρέπει λοιπόν να πάρουμε την απόφαση με την βοήθεια του Θεού, να μισήσουμε αυτή την αμαρτία και από σήμερα κιόλας να προσέχουμε να μην σκανδαλίσουμε κανέναν. Αυτό μπορούμε να το πετύχουμε αν προσέχουμε τον εαυτό μας από κάθε αμαρτία. Πολλοί φρονούν ότι για να μην σκανδαλίσει κάποιος δεν θα πρέπει να αμαρτάνει φανερά.
Αυτό όμως είναι λάθος. Διότι και τα κρυφά αμαρτήματα με την πάροδο του χρόνου έρχονται στο φως. Αν θέλουμε να μην σκανδαλίζουμε, ας αγωνιστούμε κατά της αμαρτίας. Και αν βρισκόμαστε μακριά από αυτούς που μας σκανδαλίζουν, ακόμη και αν είναι του στενού περιβάλλοντός μας, διότι αν εμείς έχουμε αντιστάσεις ισχυρές και δεν βλαπτώμεθα από τους πονηρούς, όταν μας δουν όμως οι απλοϊκοί αδελφοί μας να συναναστρεφόμεθα με αυτούς, σκανδαλίζονται και μας χαρακτηρίζουν ομοίουστον. Αντιθέτως, αυτούς τους αδελφούς μας που δεν έχουν τα μεγάλα αξιώματα και κατέχουν μια ταπεινή θέση στην κοινωνία, αλλά είναι χρήσιμοι, να μην τους περιφρονούμε και να μην τους αποστρεφόμαστε, γιατί τους σκανδαλίζουμε σε μεγάλο βαθμό και γινόμαστε παραβάτες της εντολής του Θεού, όταν μας είπε να μην σκανδαλίζουμε τους αδελφούς μας, τους μικρούς τούτους, τους ελαχίστους. Αν αντιστεκόμεθα σε κάθε πειρασμό, ακόμη κι αν μας περιφρονούν και μας κάνουν να υποφέρουμε οι πονηροί και σκανδαλοποιοί, και αν στην προσπάθειά μας αυτή ας έχουμε πάντα στο μυαλό μας τον πολύ αθλό Ιώβ, ο οποίος παρέμεινε ακλόνητος στην οδό της αρετής, ακόμη και στη μεγάλη του σύμφορα, όταν οι φίλοι του τον κορόιδευαν, η δε γυναίκα του τον παρακινούσε να βλασφημίσει το όνομα του Θεού. Ας αποφεύγουμε τα σκάνδαλα με κάθε τρόπο, μα πάνω απ' όλα με την προσευχή. Να παρακαλούμε τον Κύριό μας να μην επιτρέψει ποτέ ούτε να σκανδαλίσουμε ούτε να σκανδαλιστούμε. Θα πρέπει να προσέχουμε δε πάρα πολύ και να γνωρίζουμε ποια είναι τα αληθινά σκάνδαλα, για να μην νομίζουμε σκάνδαλα ότι δεν είναι σκάνδαλο και σκανδαλιζόμενοι παραλόγως και εύλογα σκανδαλίζουμε και τους άλλους. Τις δε επιθυμίες που μας σκανδαλίζουν ας τις περιφρονούμε, αποφεύγοντας την πρόσχερον ειδονή της αμαρτίας. Τότε η χάρις του Θεού θα μας επισκιάζει, θα μας ενισχύει, ώστε με δύναμη πνευματική να αναδειχθούμε ανώτεροι από κάθε σκάνδαλο και να αξιωθούμε της ουρανίου βασιλείας. Αμήν.
Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τες των δακρύων σου ροές της ερήμων λόγων εγεώγησον, και της εγγάτως εναείς, της εκατά τους φόντους εκατοπόδησας, και γέρον μας προστύπτει, που λόγων της άγμαση, Ιωάννη επατήρημον, Κύριε, πέντευε Χριστόν τον Θεό, σωτήνε καθηκάσιμον, μαθήτρια Θεός, ούτε με το stop, ούτε όταν ξαναπετάω το rec. Λοιπόν, κάτσε.